της Ρωσίας και του Ιράν από το αλοητικό τμήμα της Συρίας που θα δημιουργηθεί, εκεί που είναι σήμερα το Ισλαμικό κράτος, εκτιμώ ότι θα κόψουν τα κεφάλια αυτών που ενοχλούν, αυτών που έκαναν εγκλήματα πολέμου, αλλά στη θέση του σε μια περιοχή που ίσως είναι αυτή που βλέπουμε, ή μπορεί να κυμανθεί λόγω της επέμβασης της Συρίας, να πάει πιο ανατολικά στην ενδοχώρα το αλαοητικό τμήμα. Εκεί λοιπόν θα παραμείνει λοιπόν ο στόχος της αποκοπής από ξενάς και αέρος Ρωσίας και Ιράν. Η επέμβαση της Ρωσίας θα επιταχύνει τις εξελίξεις, όπως είπα, για δρομολόγηση διαδικασιών επίλυσης κρίσης στη Συρία εντός του 2016. Όσον αφορά το κουρδικό, η εκτίμησή μου είναι ότι μετά το δεύτερο κράτος θα ακολουθήσει το τρίτο στην Τουρκία, η ίδρυση του τρίτου στην Τουρκία και του τέταρτου στο Ιράν. Αν γίνει αυτό, η Τουρκία δεν θα έχει κοινά σύνορα με Ιράν, Ιράκ και Συρία και έτσι αποκόπτεται από τον Ιρανικό και Αραβικό κόσμο και γενικώς από τον Μουσουλμανικό κόσμο. Η έξοδος των Κούρδων στη Μεσόγειο, αν και όποτε γίνει, θα αλλάξει τα γεωπολιτικά δεδομένα στην ευρύτερη περιοχή. Η γεωπολιτική αξία της Τουρκίας θα απομειωθεί, αφού οι Κούρδοι θα εξάγουν το πετρέλαιό τους, τα είπαμε, απευθείας στις διεθνείς αγορές, θα ελέγχουν τα νερά της περιοχής και θα είναι ένας εξορροπητικός παράγοντας που θα συμβάλλει επιπροσθέτως και στην ασφάλεια του Ισραήλ, ένα ζητούμενο για την περιοχή. Όσον αφορά το προσφυγικό, εξελίσσεται σε μια στρατηγική ήττα για την Ελλάδα. Μάλιστα, μας θυμίζει τις στρατηγικές ήττες που έχει βάλει στο βιβλίο του 1071 στρατηγικές ήττες και συρρήκνωση του ελληνισμού ο Νίκος Δέμος, το παρουσιάσουμε πρόσφατα εδώ στο Χουλαργό, όπου εκεί η μάχη του Ιερομοίακος που έγινε κάτω εκεί που είναι η Δρούση, στην ουσία καθόρισε και τα σημερινά σύνορα του Ισλάμ. Εδώ λοιπόν η οποία εκείνη η ήττα, όπως και η ήττα του Λιβιοκέφαλου, έγινε από πενταριώδη λάθη. Έτσι λοιπόν, όπως αποδείχθηκε τότε ότι από πενταριώδη λάθη και από μικρούς πολιτικούς οδηγηθήκαμε σε ήττες και καταστροφές, εάν δεν αναστραφεί η κατάσταση στο προσφυγικό, σε συνδυασμό με την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η χώρα λόγω της εξουσιομανίας, της ανευθυνότητας και του λαϊκισμού, θα εξουδετερώσει το στρατηγικό πλεονέκτημα που έχει αποκτήσει η Ελλάδα και στη συνέχεια η Κύπρος με τη συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωζώνη. Αυτό θα είναι μια ήττα που θα έχει επιπτώσεις στο Κυπριακό, το Αιγαίο, τη Θράκη, ακόμα σε σχέση με το προσφυγικό και στη συνέχιση της ύπαρξης της Ελλάδας ως εθνικού κράτους. Η λύση είναι να δοθεί ή να απαιτήσουμε επιτέλους εμείς οι πολίτες το ρόλο μας και να διεκδικήσουμε την επαναφορά της δημοκρατίας στη χώρα μας με όρους 21ου αιώνα. Μόνο αυτό μπορεί να σώσει την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε αυτό το τεράστιο αγαθό που λέγονται θαλάσσιες ζώνες, εδώ και εδώ, οι οποίες αν προσμετρηθούν οι θαλάσσιες ζώνες στη ξηρά της Ελλάδας και της Κύπρου, η Ελλάδα γίνεται μια ευρωπαϊκή ή θα έλεγα και μια παγκόσμια υπερδύναμη. Είναι στο χέρι μας είτε να καταστρέψουμε τη χώρα μας ή να τη σώσουμε και να την καταστήσουμε μια μεγάλη δύναμη όπως της αξίζει στην ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Θα αναπτύξει το θέμα μιναρέδες, οι λόγοι του Ισλάμ στην Ευρώπη. Καλησπέρα σας. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Σύνδεσμο Ευθέρων Αξιωματικών Ανατολικής Αττικής για την πρόσκληση να έρθει να μιλήσω σήμερα. Δεν υπήρχε να δεχτώ μια τέτοια πρόσκληση, εφόσον και εγώ ήμουν Ευθέρος Αξιωματικός. Επίσης, να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο για την παραχώρηση της αίθουσας, την φιλοξενία και όλους εσάς που η παρουσία σας είναι τιμητική. Λοιπόν, ο τίτλος της ομιλίας μου είναι «Μιναρέδες, οι λόγκες του Ισλάμ στην Ευρώπη».
Επέλεξα αυτόν τον τίτλο από το βιβλίο που έχω γράψει, που κυκλοφόρησε το 2014 στην Ελλάδα. Θα κάνω μια μικρή αναφορά στο βιβλίο μου και στη συνέχεια θα επεκταθώ σε θέματα Ισλάμ που πιστεύω ότι είναι αρκετά επίκαιρα στις μέρες μας. Λοιπόν, το βιβλίο προήλθε από μία έρευνα που έκανα στο Πανεπιστήμιο της Λουκέρνης, όπου ερεύνησα τον τρόπο με τον οποίο η Ελβετία και η Ελλάδα αντιμετώπισαν την ανέγερση τζαμιών μιναρέτων, γενικά χώρων λατρείας των μουσουλμάνων στα εδάφη τους. Λοιπόν, η εργασία αυτή παρουσιάστηκε σε ένα συνέδριο πάλι στο Πανεπιστήμιο της Λουκέρνης. Το 2014, τον Μάρτιο, αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου και Νοέμβριο του 2014, δηλαδή ένα χρόνο πριν, κυκλοφόρησε το βιβλίο και στην ελληνική γλώσσα. Στο βιβλίο που κυκλοφόρησε έχω προσθέσει αρκετά συμπεράσματα, επεκτείνοντας κάπως την έρευνά μου και επικαιροποιώντας το. Λοιπόν, όσον αφορά τον τίτλο, θα σας πω ότι ο τίτλος προήλθε από μια δήλωση του Τούρκου Προέδρου, τότε Δήμαρχος Κωνσταντινούπολης, ο οποίος αναφερόμενος σε στίχους κάποιου ποιητή, τι είπε: «Η δημοκρατία είναι μόνο το τρένο στο οποίο επιβαίνουμε μέχρι να επιτύχουμε τον στόχο μας. Τα τζαμιά είναι τα στρατόπεδά μας, οι μιναρέδες είναι οι ξεβολιώτες μας, οι τούρλοι είναι τα κράνη μας και οι πιστοί είναι οι στρατιώτες μας». Πήρα δηλαδή ένα κομμάτι από αυτή τη φράση και αυτό αποτέλεσε τον τίτλο του βιβλίου. Επίσης, αν δείτε το εξώφυλλο, έτσι είναι μια ιδέα πάρθηκε από τις αφίσες που είχαν κυκλοφορήσει στην Ελβετία όταν τέθηκε το ζήτημα της δημοψηφίσματος για την απαγόρευση ή όχι της ανέγερσης μιναρέδων. Και είναι ένα μοτίβο το οποίο συναντούμε σε οποιαδήποτε χώρα υπάρχει κάποια αντίδραση στον Ισλαμικό επεκτατισμό. Λοιπόν, αυτός είναι ο ολοκληρωμένος τίτλος του βιβλίου, το ζήτημα των μιναρέδων στην Ελβετία και του Ισλαμικού τεμένους Αθηνών στην Ελλάδα. Θα κάνω μια μικρή αναφορά στο βιβλίο και θα πάω κατευθείαν στα συμπεράσματα. Πρώτα απ' όλα, να σας πω ότι στην Ελβετία υπήρχαν πολύ λίγοι μουσουλμάνοι. Τα τελευταία χρόνια έχουν αρχίσει και αυξάνονται όπως σε όλη την Ευρώπη. Και κάποια στιγμή άρχισαν να χτίσουν και τα δικά τους τζαμιά με μιναρέδες. Οι Ελβετοί αντέδρασαν, δεν ήθελαν να χτίζονται μιναρέδες, δεν μπορούσαν όμως να απαγορεύσουν την άσκηση της θρησκευτικής λατρείας από τους μουσουλμάνους και ζήτησαν από την κυβέρνηση να κάνει ένα δημοψήφισμα με το οποίο θα άλλαζε το Σύνταγμα, το άρθρο που αναφερόταν στην θρησκευτική ελευθερία και πλέον θα απαγόρευαν στο εξής να ανεγείρεται οποιοδήποτε μιναρές. Δηλαδή, τα τζαμιά θα ήταν νόμιμα, θα μπορούσαν να λειτουργούν νόμιμα, αλλά πλέον δεν θα υπήρχαν μιναρέδες όπως βλέπουμε εδώ, οι οποίοι για τους Σουηδούς άλλαζαν ακόμα και το τοπίο, τον χαρακτήρα της χώρας τους. Αρχιτεκτονικά, ναι. Λοιπόν, υπήρχε μια μεγάλη εκστρατεία, τελικά κέρδισαν στο δημοψήφισμα όσοι θέλαν να υιοθετήσουν την απαγόρευση και πλέον στην Ελβετία υπάρχουν κάποια τζαμιά που είχαν ήδη χτιστεί το 2009. Από εκεί και πέρα και οι μιναρέδες τους, από εκεί και πέρα απαγορεύτηκε να δημιουργούνται νέοι, να χτίζονται νέοι μιναρέδες. Βέβαια κατακρίθηκαν γι' αυτό από την διεθνή κοινότητα, τελικά όμως δεν υπήρχε κανένα αποτέλεσμα, ίσχυσε αυτή η απαγόρευση και να σας πω εδώ ότι ακόμα και ιστορικά υπήρχε μια βάση σε αυτό, γιατί στις απαρχές του Ισλάμ δεν υπήρχαν τζαμιά χωρίς μιναρέδες. Επομένως, το να μην υπάρχει μιναρές
δεν προσέβαλε την άσκηση των θρησκευτικών καθηκόντων των μουσουλμάνων. Αυτά ήταν κάποια από τα επιχειρήματα που χρησιμοποιήθηκαν. Τώρα, στην Ελλάδα, στην Ελβετία είχαμε μία δηλαδή κινητοποίηση του πληθυσμού, ο οποίος έκανε χρήση του δικαιώματος να αναγκάσει την κυβέρνηση να κάνει δημοψήφισμα και κατάφερε, παρότι και η κυβέρνηση ήταν αντίθετη στην απαγόρευση, κατάφερε να επιβάλλει την απαγόρευση που σας είπα πριν λίγο. Στην Ελλάδα τώρα αντιμετωπίζουμε πάνω κάτω το ίδιο ζήτημα. Υπάρχει αύξηση του μουσουλμανικού πληθυσμού, είτε νόμιμα είτε παράνομα. Φυσικά αυτοί οι άνθρωποι θέλουν κάπου να προσευχηθούν. Όμως κατά τη γνώμη μου ο τρόπος με τον οποίο αντέδρασε η Ελλάδα σαν κράτος ήταν εντελώς λανθασμένος. Πρώτα απ' όλα υπάρχει μια πραγματικότητα ότι υπάρχουν τουλάχιστον στην Αθήνα αρκετά διαμερίσματα τα οποία λειτουργούν ως τζαμιά χωρίς όμως να έχουν αδειοδότηση. Παράνομη δηλαδή ευτήρη οίκη. Αυτό είναι περίεργο γιατί υπάρχει νομοθεσία που εφαρμόζεται για όλες τις θρησκείες και οποιοδήποτε μουσουλμάνος, οποιαδήποτε κοινότητα μουσουλμάνων θα μπορούσαν να ακολουθήσουν την νόμιμη οδό, να χρησιμοποιήσουν έναν ευτήριο οίκο ή να αγοράσουν κάποια έκταση, να φτιάξουν ένα δικό τους τζαμί και να μην έχουν κανένα πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά το περίεργο είναι ότι προτιμούν να κάνουν το ίδιο πράγμα αλλά στην παρανομία. Τώρα έρχεται το λάθος, θα έλεγα, που κάναμε εμείς. Η ελληνική κυβέρνηση το 2005, το 6 μάλλον, ψήφισε ένα νόμο με τον οποίο αποφάσισε ότι το ίδιο το κράτος θα κατασκεύαζε ένα τζαμί. Είναι το γνωστό τζαμί που ξέρουμε όλοι στον Βοτανικό, το οποίο χτίζεται, προχωράει η ανέγερσή του. Εδώ είναι και κάποια πολιτική απόφαση περί χρηματοδότησης. Δηλαδή, αντί να αφαιθούν οι μουσουλμάνοι μόνοι τους να ανοιγούν ένα τζαμί με δικά τους έξοδα και εφόσον τηρηθούν όλες οι προϋποθέσεις, ήρθε το ελληνικό κράτος και τους χρηματοδότησε. Κάτι το οποίο τους παραχώρησε χώρο, την χρήση του τζαμιού το οποίο θα κατασκευαστεί, κάτι το οποίο δεν έχει κάνει για καμία άλλη θρησκεία. Και αυτό είναι περίεργο γιατί πλέον βλέπουμε μια αντιμετώπιση του Ισλάμ διακριτική, θα έλεγα, ευμενέστερη σε σχέση με όλες τις άλλες θρησκείες. Υπήρξαν βέβαια υπήρξαν αρκετές αντιδράσεις και από την Εκκλησία και από διάφορους συλλόγους και διάφορους φορείς. Πάντως αυτό είναι το τζαμί που θα ανεγερθεί στον Βοτανικό. Εδώ πάλι, σύμφωνα με δημοσιεύματα, τα σχέδια δεν περιλαμβάνουν μιναρέ. Έτσι, άρα πάμε πάλι, βλέπουμε τι είχε συμβεί στην Ελβετία. Και πάω λίγο πίσω, βλέπουμε ότι οι μουσουλμάνοι χρησιμοποιούν εκτός από τα παράνομα τζαμιά και κάποιους χώρους λατρείας που τους παρέχονται, όχι χώρους λατρείας, μάλλον κάποιους δημόσιους χώρους, τους οποίους χρησιμοποιούν για προσευχή σε κάποιες μεγάλες γιορτές τους. Και φτάνουν να κάνουν και κάποιες, ας το πούμε, θρησκευτικές τελετές, οι οποίες ξενίζουν τουλάχιστον τους κατοίκους της χώρας μας. Λοιπόν, εδώ θα ήθελα να πω ότι το να επιτρέπουμε τα τζαμιά, αλλά να απαγορεύουμε τους μιναρέδες, στην ουσία είναι σαν να σκουπίζουμε τη σκόνη κάτω από το χαλί. Δηλαδή, να υπάρχει, αποδεχόμαστε μια εξάπλωση του Ισλάμ, δεν θέλουμε όμως να φαίνεται. Αυτή είναι η αντιμετώπιση, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά είδαμε και στην Ελβετία και σε πάρα πολλές άλλες χώρες. Βέβαια υπάρχει και ο αντίλογος. Μπορείς να απαγορεύσεις σε κάποιον να ασκήσει τα θρησκευτικά του καθήκοντα. Είμαστε μια χώρα η οποία έχει την θρησκευτική ελευθερία, την περιλαμβάνει στο Σύνταγμά της, υπάρχει Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, οικουμενικές διακηρύξεις του ΟΗΕ κλπ.
Η ομιλία η σημερινή δεν είναι για να σας πείσω εγώ ότι πρέπει να σταθούμε κατά των μουσουλμάνων και να τους απαγορεύσουμε να πιστεύουν κάτι. Αυτό, όσο και αν προσπαθούμε, δεν θα γίνει. Αυτό που θέλω να καταδείξω και με αυτά που θα πω στη συνέχεια και είναι και τα συμπεράσματα της έρευνας μου είναι ότι το Ισλάμ γενικώς ως θρησκεία, μάλλον δεν είναι καθαρά θρησκεία, αλλά είναι ένα ολόκληρο πολιτικό, οικονομικό, κοινωνικό σύστημα και θρησκευτικό, το οποίο όμως έρχεται σε απόλυτη αντίθεση με τα όσα γνωρίζουμε ως δυτικό πολιτισμό. Δεν θα αναφερθώ σε περιπτωσιολογία, δηλαδή δεν θα καθίσω να σας απαριθμίσω περιστατικά που έχουμε βίαιες εκδηλώσεις Ισλαμιστών όπως αυτά που συνέβησαν στο Παρίσι ή περιμένουμε να συμβούν σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη. Θα σας μιλήσω για κάποιες γενικές αρχές που πρεσβεύει το Ισλάμ και δημιουργούν πρόβλημα στη συμβίωση των μουσουλμάνων με τους δυτικούς, θα λέμε, τους πολίτες των δυτικών κοσμικών κρατών. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να δούμε κάποια στοιχεία για το Ισλάμ. Βλέπουμε την γεωγραφική εξάπλωσή τους. Έτσι, γνωρίζουμε τις χώρες, Σαουδική Αραβία και λοιπές χώρες, Βόρεια Αφρική. Έτσι, σιγά σιγά όμως βλέπουμε ότι το Ισλάμ εξαπλώνεται και σε χώρες της Ευρώπης. Λοιπόν, παρόμοιος είναι και αυτός ο χάρτης και βλέπουμε ότι η Ελλάδα, θα λέγαμε, είναι το άκρο μαζί με κάποιες άλλες χώρες του δυτικού κόσμου και γύρω της έχει Ισλαμικά κράτη. Και εδώ έχουμε κάποια στατιστικά για τους μουσουλμανικούς πληθυσμούς που ζουν σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Η Ελλάδα είναι σε ένα, θα λέγαμε, μέσο επίπεδο, αλλά εδώ δεν έχουμε καταγραφή των τελευταίων ροών τις οποίες κάποιοι ονομάζουν προσφυγικές ροές ή μεταναστευτικές. Σε αυτό θα έλεγα ότι διαφωνώ απόλυτα, γιατί πρόσφυγας και μετανάστες είναι κάτι πολύ διαφορετικό από αυτό που βλέπουμε να συμβαίνει σήμερα, με βάση βέβαια πάντα τους ορισμούς που δίνει το διεθνές δίκαιο. Λοιπόν, επιστρέφω λίγο στους μιναρέδες. Σας είπα πριν ότι οι μιναρέδες είναι ένα σύμβολο κυριαρχίας του Ισλάμ. Είναι ένα κτίριο το οποίο δεσπόζει στον γύρο χώρο και όπου βλέπουμε μιναρέδες καταλαβαίνουμε ότι εδώ έχει πατήσει το Ισλάμ. Λοιπόν, σας δείχνω την Αγία Σοφιά. Παρότι δεν χρησιμοποιείται πλέον ως τζαμί, βλέπουμε ότι υπάρχουν ακόμα οι μιναρέδες. Και το πρώτο πράγμα που κάναν οι Τούρκοι όταν την κατέλαβαν, οι Οθωμανοί, ήταν να χτίσουν αυτούς τους μιναρέδες. Αντίστοιχα, σε χωριά στη Θράκη, ξεχωρίζουμε ποιο χωριό είναι χριστιανικό, ποιο είναι μουσουλμανικό, σε πληθυσμό, από μακριά βλέποντας το μιναρέ του χωριού αν υπάρχει. Και βέβαια βλέπουμε ότι ακόμα και στο κέντρο της Ευρώπης, στην Ελβετία, εκεί που παλιά υπήρχε ο καθεδρικός ναός, βλέπουμε ότι χτίζεται και ο μιναρές, ο οποίος υποδηλώνει μία νέα παρουσία. Λοιπόν, αν μιλήσετε τώρα με κάποιον μουσουλμάνο, θα σας πει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στη μεταξύ μας συμβίωση. Το Ισλάμ είναι μία θρησκεία της ειρήνης. Ποιας ειρήνης όμως? Αν διαβάσετε το Κοράνι, τα χαρτί κλπ. Θα σας πούνε μάλλον ότι υπάρχει η ρίση ότι όποιος στο Ισλάμ, ότι όποιος σκοτώνει έναν άνθρωπο είναι σαν να σκοτώνει τον Θεό και όποιος σώζει έναν άνθρωπο είναι σαν να σώζει όλη την ανθρωπότητα. Έτσι, αυτό ακούγεται πολύ καλά στα αυτιά μας, αλλά δεν μας λένε τη συνέχεια, τις εξαιρέσεις. Πότε επιτρέπεται να σκοτώνεις? Γιατί το ότι απαγορεύεται να σκοτώνουμε το έχουμε και εμείς στο δυτικό κόσμο. Δεν χρειάζεται να μετασταθούμε στο Ισλάμ για να γίνουμε καλοί άνθρωποι ειρηνικοί, οι οποίοι δεν θέλουμε το θάνατο. Λοιπόν, το αν είναι ειρηνικό ή όχι το Ισλάμ το βλέπουμε στις περιοχές όπου αυτό σιγά σιγά αρχίζει και κυριαρχεί. Το Ισλαμικό κράτος. Και το Ισλαμικό κράτος είναι η χειρότερη κατάσταση που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή. Αλλά στο εσωτερικό ενός κράτους, όταν ο πληθυσμός του μουσουλμανικού είναι, ας πούμε, 1%, δεν θα έχουμε, ας το πούμε, κάποια εξέλιξη. Δεν θα έχουμε προσπάθεια προσιλητισμού τόσο έντονη. Αυτό θα αλλάξει
όσο αυξάνεται ο μουσουλμανικός πληθυσμός είτε σε ένα κράτος είτε και σε συγκεκριμένη περιοχή. Γι' αυτό βλέπουμε και ότι οι μουσουλμάνοι που εγκαθίστανται και δημιουργούν γκέτο. Έτσι, χτίζουν ένα τζαμί και γύρω-γύρω και όχι μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα το Ισλάμ, ένας μάλλον τρόπος επέκτασής του είναι είτε μέσω κατάκτησης εδαφών όπως κάνει το ISIS, αλλά και μέσω της μετακίνησης πληθυσμών. Δεν λέω πρόσφυγες, δεν λέω μετανάστες, έτσι λέω μετακίνηση πληθυσμών, γιατί είναι δύσκολο να δεχτώ εγώ ότι κάποιος ο οποίος είναι 35 χρονών στη Συρία σε ηλικία στράτευσης και η χώρα που έχει δεχθεί επίθεση από το ISIS ή τέλος πάντων υπάρχουν τρομοκράτες οι οποίοι στρέφονται κατά του κράτους του, αντί να πολεμήσει, αποφασίζει να πάρει ό,τι χρήματα έχει και να καταφύγει στην Ευρώπη. Και μάλιστα δεν καταφεύγει σε οποιοδήποτε άλλο μουσουλμανικό κράτος, αλλά καταφεύγει συγκεκριμένα σε κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό για μένα δείχνει ότι υπάρχει σχέδιο επικισμού και όχι πρόβλημα προσφυγικό. Με εξαίρεση βέβαια έτσι κάποια γυναικόπαιδα ηλικιωμένους, οι οποίοι φυσικά για να ξεφύγουν από τον πόλεμο δικαιούνται της διεθνούς προστασίας. Αλλά πάντα να θυμόμαστε ότι ο πρόσφυγας δικαιούται την προστασία όσο υπάρχει η κατάσταση που τον ανάγκασε να γίνει πρόσφυγας. Αν αύριο ειρηνεύσει η Συρία, θα πρέπει όλοι αυτοί να επιστρέψουν πίσω με βάση το διεθνές δίκαιο. Σταματάνε να δικαιούνται το στάτους του πρόσφυγα. Λοιπόν, το Ισλάμ τώρα, μάλλον το Κοράνι, περιέχει πολλά κεφάλαια, πολλούς στίχους οι οποίοι προτρέπουν στη βία. Και αυτά είναι τα οποία χρησιμοποιούν όσοι χρησιμοποιούν το Κοράνι για να επεκταθούν, για να κάνουν κατακτήσεις κλπ. Σας δείχνω αυτή τη φωτογραφία πάνω. Θα αναφερθώ εδώ σε ένα στίχο του Κορανιού που λέει ότι κράτα τον αιχμάλωτο σφιχτά, δέσον σφιχτά, κράτα τον σφιχτά και πάρ' το κεφάλι. Το βλέπουμε. Δεν είναι αλληγορικό, είναι πραγματικότητα. Επίσης, σας δείχνω την δεύτερη φωτογραφία, την ξέρετε όλοι, είναι από τον Ιορδανό πιλότο, ο οποίος είχε καταρρευτεί και είχε συλληφθεί από το ISIS. Ακόμα και αυτόν, παρότι ήταν μουσουλμάνος, τον έκαψαν. Λοιπόν, εδώ πάλι να προσθέσω ότι μεταξύ Σιητών και Σουνιτών υπάρχει τέτοια έκφραση σαν να είναι διαφορετικές θρησκείες. Μπορεί εμείς να τους ονομάζουμε μουσουλμάνους, αλλά άμα ρωτήσετε έναν Σιήτη τι είναι ο Σουνίτης και το ανάποδο, δεν θα σας πει ότι είναι μουσουλμάνος. Μουσουλμάνος θα σας πει μόνο εγώ. Όλοι οι άλλοι είναι αλόθρησκοι και θα έχουν τη μοίρα όλων των αλόθρησκων. Λοιπόν, επιστρέφω λίγο σε αυτές τις φωτογραφίες για να σας δείξω ότι αυτά είναι ασύμβατα με τον δυτικό πολιτισμό. Το διεθνές δίκαιο άρχισε να δημιουργείται από τα δυτικά κράτη, από τα χριστιανικά κράτη και σιγά σιγά επεκτάθηκε και άρχισαν να γίνονται δεκτά στην κοινωνία, στο πούμε, των πολιτισμένων εθνών ή κρατών, τα υπόλοιπα κράτη της Ιφιλίου. Αυτά απαγορεύονται και εδώ και δεκαετίες αποτελούν εγκλήματα πολέμου. Παρ' όλα αυτά, το Ισλάμ συνεχίζει και τα αποδέχεται. Όπως επίσης, εγκλήματα πολέμου είναι η καταστροφή διαφόρων πολιτιστικών, της πολιτιστικής κοινωνίας, διαφόρων μνημείων κλπ. Εδώ πάλι να πω, επειδή μιλάμε για την ειρήνη που πρεσβεύει κατά κάποιους στο Ισλάμ, ότι όλοι γνωρίζουμε τη λέξη τζιχάντ. Αν μιλήσετε πάλι με έναν μουσουλμάνο, θα σας πει ότι η τζιχάντ ναι, δεν είναι ιερός πόλεμος, αλλά είναι ένας εσωτερικός πόλεμος για να γίνουμε καλύτεροι κλπ. Όλα αυτά δεν ισχύουν. Η πραγματικότητα δείχνει ότι η τζιχάντ είναι η κατάκτηση όλου του κόσμου, η μετατροπή όλου του κόσμου σε Ισλάμ, σε μουσουλμανικό κόσμο, είτε με την πειθό, είτε με τη βία. Αυτό είναι δεδομένο, υπάρχει στο Κοράνι, άρα ό,τι ακούτε για ειρήνη, ειρηνική συνύπαρξη κτλ. Αφορά την ούμα, δηλαδή το σύνολο των μουσουλμάνων ανεξαρτήτως
του έθνους στο οποίο ανήκει. Όλοι όσοι δεν είναι μέσα στην Ούμα, δεν έχουν ασπαστεί τον Ισλαμισμό, είναι εν δυνάμει εχθροί τους και έχουν το καθήκον να τους εξισλαμίσουν. Και ξαναλέω, είτε με το καλό, είτε με το κακό. Λοιπόν, επόμενο κεφάλαιο. Λέμε εμείς ότι ζούμε σε κάποια κοσμικά κράτη. Έτσι, έχουμε τη δημοκρατία, πολυφωνία, ανθρώπινα δικαιώματα κλπ. Οι μουσουλμάνοι έτσι, δεν θέλουν τον κοσμικό χαρακτήρα του κράτους. Αυτό που θέλουν να εγκαθιδρύσουν είναι χαλιφάτα, δηλαδή θεοκρατικά κράτη όπου το Ισλάμ θα είναι κυρίαρχο, όποιος είναι μουσουλμάνος θα έχει το πάνω χέρι και όλοι οι υπόλοιποι θα είναι υποδέστεροι πολίτες και είτε θα γίνουν μουσουλμάνοι είτε μπορεί να χάσουν τη ζωή τους. Λοιπόν, βλέπουμε ότι σε διαδηλώσεις τους λένε ότι δεν θέλουμε, για παράδειγμα, το δίκαιο που φτιάχνουν οι άνθρωποι, αλλά θέλουμε τον νόμο του Αλλάχ, δηλαδή αυτό που μας έχει διδάξει με το Κοράνι κλπ. Στην Αίγυπτο, η δημοκρατία θα φέρει καταπίεση. Δεν θέλουμε δημοκρατία, θέλουμε Ισλάμ. Λοιπόν, Σαρία, Ισλαμικό δίκαιο δηλαδή για την Ολλανδία. Έτσι, αυτοί είναι οι μουσουλμάνοι οι οποίοι ζουν στην Ολλανδία. Και το ίδιο για το Ηνωμένο Βασίλειο. Να πούμε εδώ, να πω μάλλον ότι όσο οι μουσουλμάνοι είναι μειονότητα σε κάποια περιοχή, έτσι, ή με το που έρχονται σε κάποιο κράτος, το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι να ζητούν τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Θέλουμε την προστασία, την οποία μας παρέχουν οι διεθνείς συμβάσεις. Όταν καταφέρουν να πάρουν την εξουσία, να εγκαθιδρύσουν κάποιο θεοκρατικό κράτος, έτσι, ξεχνάμε όλα αυτά και αμέσως, έτσι, αυτή είναι η αλήθεια, ότι δεν θέλουμε τίποτα από αυτά που έχετε φτιάξει εσείς οι άνθρωποι, τα κράτη, η κοσμική εξουσία, θέλουμε το δικό μας το θρησκευτικό δίκαιο. Το ίδιο και εδώ, όχι δημοκρατία, θέλουμε απλά Ισλάμ. Και βλέπουμε ότι το πρόβλημα είναι σε όλο τον δυτικό κόσμο. Αυτά είναι δημοσιεύματα από αγγλικές εφημερίδες που μας λένε ότι οι μουσουλμάνοι απαιτούν να έχουν την Σαρία, να εφαρμόζουν τη Σαρία πλέον στην Αγγλία. Υπάρχουν πόλεις στις οποίες υπάρχουν γκέτο. Αυτά είναι αυτοπόδητα που κυκλοφορούν σε κάποιες πόλεις για να δείξουν ότι μπαίνει σε μια περιοχή η οποία είναι γκέτο μουσουλμανικό, άρα απαγορεύεται το αλκοόλ κλπ. Και αντίστοιχα κάποιοι Ευρωπαίοι αντιδρούν και βγάζουν τα δικά τους αυτοπόλητα, θα λέγαμε. Είναι δηλαδή μια κρυφή μάχη των πόλεων μεταξύ των Ισλαμιστών και όσων υπερασπίζονται τον δυτικό πολιτισμό ή γενικότερα το κοσμικό κράτος. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω να σας πω για ελευθερία του τύπου κλπ. Είδαμε στο Σαββρί Εμπντό τι έγινε. Όποιος οι ακρογράφοι που έκαναν κάποια σκίτσα του Ισλάμ δέχτηκαν επίθεση και σκοτώθηκαν. Το ίδιο, έτσι, αυτά είναι κάποιες φωτογραφίες από ευρωπαϊκά κράτη όπου οι μουσουλμάνοι στα γκέτο τους φτιάχνουν μια δίθεν αστυνομία η οποία περιπολεί για να δει αν όλοι εφαρμόζουν τον Ισλαμικό νόμο. Αν δηλαδή εγώ περπατήσω εκεί και έχω ένα μπουκάλι μπύρα, αλκοόλ, μπορεί να μου επιτεθούν γιατί παραβίασα τον χώρο τους και δεν εφάρμοσα τη Σαρία. Εδώ τώρα θα κάνω μια παρένθεση, επειδή πρόσφατα, για να σας δώσω να καταλάβετε τι είναι η Σαρία. Η Σαρία, είπαμε, είναι το θρησκευτικό δίκαιο των μουσουλμάνων. Το περίεργο είναι ότι δεν είναι κάπου καθαρά γραμμένη, δηλαδή άλλη Σαρία θα δούμε στην Ινδονησία, άλλη Σαρία θα δούμε στην Σαουδική Αραβία, άλλη Σαρία θα δούμε σε άλλα μουσουλμανικά κράτη θεοκρατικά. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το δίκαιο όμως είναι, θα έλεγα, όχι διεθνές, είναι διεθνικό, δηλαδή ξεπερνά τα σύνορα των κρατών. Οι μουσουλμάνοι φτιάχνουν το δικό τους σύστημα απονομής δικαιοσύνης. Έτσι, ο ημάμις είναι και δικαστής. Έτσι, και αυτό έχει συμβεί άθικα και στη χώρα μας.
Πριν κάποιο καιρό διάβασα σε εφημερίδα ότι στη Λάρισα υπήρχε ή Πακιστανός, νομίζω Πακιστανός, ο οποίος κατηγορήθηκε γιατί δολοφόνησε συμπατριώτη. Λοιπόν, δικάστηκε, έτσι καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη. Το θέμα είναι όμως γιατί τον σκότωσε. Ο θήτης ήταν η μάμης. Το θύμα ήταν και αυτός Πακιστανός, ο οποίος όμως είχε γίνει medium. Είχε ασχοληθεί δηλαδή με κάτι το οποίο μπορεί για κάποιος να φαίνεται περίεργο, αλλά τέλος πάντων είναι κάτι έξω από το Ισλάμ. Θεωρήθηκε αιρετικός και προφανώς αποφάσισε ο ημάμις ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πεθάνει. Το να αλλάζει ο μουσουλμάνος θρησκεύμα επιφέρει ποινή θανάτου. Το ζήτημα είναι αν θα εφαρμοστεί όχι. Δυστυχώς εφαρμόστηκε στη χώρα μας, άτυπα βέβαια, έτσι, καταδικάστηκε αυτός που την εφαρμόσε, αλλά εφαρμόστηκε. Αυτό δεν ξέρουμε πόσες φορές μπορεί να έχει γίνει και να μην το έχουμε μάθει. Δεν ξέρουμε δηλαδή αν στα γκέτο των διαφόρων μουσουλμάνων, είτε εδώ είτε σε άλλα κράτη της Ευρώπης, πραγματικά εφαρμόζεται τη Σαρία, έτσι, και κάνουν στην άκρη το κρατικό δίκαιο. Βέβαια, οι δικαιολογίες που είπε στο δικαστήριο, μάλλον είπαν ότι δεν ήταν καλά στα μυαλά του, έτσι, δεν είχε σώα στα σφρένας, αλλά δεν νομίζω ότι τόσο εύκολα μπορούν να ξεπεράσουν το γεγονός ότι ο ένας ήταν ημάμις και ο άλλος ήταν άτομο το οποίο ενώ ήταν μουσουλμάνος είχε παρεμβεί.